Ψάχνετε να βρείτε ένα drone. Δεν έχετε ιδέα όμως τι θέλετε να κάνετε με αυτό. Θέλετε να σας τραβάει μονάχο του, να σας ακολουθεί. Θέλετε να το πετάτε έτσι χαλαρά για φωτογραφίες και βιντεάκια στις διακοπές. Θέλετε να πάρετε μια πρώτη γεύση από FPV και τελικά δεν ξέρετε τι να διαλέξετε. Υπάρχει μια επιλογή πολύ οικονομική που κάνει λίγο απ' όλα. Γεια χαρά, είμαστε η Invensla και σήμερα θα δούμε το πολύ οικονομικό drone της DJI, το Neo. Είναι η ιδανική επιλογή για αρχάριους, γιατί κάνει λίγο απ' όλα. Είναι ιδανικό ώστε να μάθετε κάποια πράγματα βασικά για τα drones, από διαφορετικά είδη χειρισμού και χρήσης ενός drone, μέχρι να αποφασίσετε να πάτε σε κάτι πιο εξειδικευμένο, πιο ακριβό, που κάνει συγκεκριμένη δουλειά. Μπορείτε να αγοράσετε ένα σκέτο drone, χωρίς τίποτα άλλο, χωρίς έξτρα χειριστήριο, χωρίς τίποτα. Μόνο το drone. Γιατί μπορεί να λειτουργήσει εντελώς αυτόνομα για κάποιες πολύ βασικές διαδικασίες, χρησιμοποιώντας το κουμπάκι που έχει εδώ πάνω. Μπορείτε αντίστοιχα να το πετάξετε χειροκίνητα μόνο με το κινητό σας. Μεγάλη προσοχή βέβαια σε αυτό. Δεν υπάρχει επιστροφή στο σημείο εκκίνησης, δεν υπάρχει return to home όταν πετάμε με κινητό και η εμβέλεια είναι περίπου 50 μέτρα. Οπότε δεν θα το πετούσα από την ακροθαλασσιά για παράδειγμα ή από την άκρη ενός γκρεμού με το κινητό, γιατί αν χάσει σήμα δεν θα μπορεί να επιστρέψει και εσείς δεν θα μπορείτε να πλησιάσετε πιο κοντά στο drone. Επίσης, μπορείτε να το πετάξετε με ένα κανονικό χειριστήριο με τα sticks, όπως είναι το RC-3, όπου βάζετε από πάνω το κινητό και βλέπετε. Εκεί φυσικά έχουμε την πλήρη εμβέλεια του σήματος. Το πολύ ωραίο βέβαια είναι ότι μπορείτε να πετάξετε FPV. Γι' αυτό εμείς έχουμε πάρει το Motion Combo του Neo, το οποίο έρχεται με τα Goggles Ni 3, τα οποία είναι λίγο πιο ογκώδη από τα Goggles 3 που μπορεί να έχετε δει αλλού, στο Avata 2 για παράδειγμα, αλλά είναι πολύ πιο οικονομικά. Και η σχέση τιμής τους με το Neo είναι πιο λογική. Μαζί έρχεται και το Motion 3, το οποίο είναι ένας πολύ ωραίος, απλουστευμένος τρόπος να ζήσετε λίγο την εμπειρία του FPV. Έρχεται ένα hub με δύο επιπλέον μπαταρίες, μία έχει ήδη πάνω τον drone και άλλες δύο ίσον 3. Ενώ μπορείτε μεμονωμένα να αγοράσετε και το FPV Controller 3 για να έχετε πλήρη έλεγχο σε FPV πτήση. Ακόμα και με manual άκρο χειρισμό. Τέλος, επειδή δεν έρχεται κάποια θήκη μέσα σε αυτό το κόμπο, έχουμε πάρει εμείς αυτό το πάρα πολύ ωραίο οικονομικό backpack της Vanguard, το οποίο είναι ένα κλασικό ωραίο φωτογραφικό backpack που μπορείτε να στήσετε όπως εσείς θέλετε τα εσωτερικά του διαμερίσματα και το θεωρώ ιδανικό για να μπορείτε να φιλοξενείτε ένα κόμπο για το νέο ή και κάποιο άλλο έτσι μικρό drone τύπου mini, συν κάποια φωτογραφική μηχανή, κάποια άλλα αξεσουάρ που θέλετε. Πολύ ωραία λύση, πολύ μ' άρεσε. Το DJI Neo είναι ένα πάρα πολύ μικρό και ελαφρύ drone, έχει προστατευτικά γύρω από τους έλικες αλλά και πάνω και κάτω και γενικά είναι ένα drone το οποίο είναι σχεδιασμένο για να απογειώνεται και να προσγειώνεται κατά βάση από την παλάμη μας. Οπότε είναι πολύ ασφαλές. Θα αφαιρέσω το προστατευτικό για την κάμερα, να δούμε λίγο εδώ το gimbal. Το gimbal του είναι ενός άξονα, πηγαίνει μόνο πάνω κάτω, ενώ η υπόλοιπη σταθεροποίηση γίνεται ηλεκτρονικά. Είναι πρακτικά ένα μικρό Avata 2, το οποίο όμως έχει και επιπλέον αυτοματισμούς για αυτόνομη πτήση, για να σας κάνει follow κτλ. Που δεν έχει το Avata 2, το οποίο είναι ένα πιο καθαρό FPV drone. Λοιπόν, η μπαταρία κουμπώνει εδώ, πιέζουμε και ξεκουμπώνει. Έχει κάποιους πολύ βασικούς αισθητήρες μόνο στο κάτω μέρος του, ίσα ίσα για να κάνουν ανάγνωση του εδάφους ή του χεριού μας όταν πάμε να το προσγειώσουμε. Ένα USB-C πίσω, γιατί δεν παίρνει SD κάρτα, έχει μόνο εσωτερική μνήμη, οπότε για να τραβήξετε το υλικό που έχει μέσα είτε συνδέετε το USB στον υπολογιστή σας, είτε μπορείτε μέσω Wi-Fi στο app να κατεβάσετε στο κινητό το υλικό. Πιθανότατα και από το USB κατευθείαν να συνδεθεί στο κινητό, σε όποια κινητά υποστηρίζουν αυτή τη διαδικασία. Πάμε να παίξουμε λίγο αυτόνομα. Κάθε DJI drone για να ανοίξει πατάμε μία φορά και μια δεύτερη παρατεταμένη. Εδώ έχουν ανοίξει τα λαμπάκια από πάνω. Για να επιλέξουμε mode πατάμε εδώ. Μας λέει σε ποιο mode είμαστε. Πάμε στο follow για παράδειγμα. Πρέπει να κρατήσω ακίνητο το χέρι μου, γιατί αν την ώρα που το πατήσω να ενεργοποιηθεί κουνάω το χέρι μου, θα μου πει ότι δεν μπορώ να απογειωθώ γιατί ήδη κινείται το drone. Κρατάω πατημένο το κουμπί παρατεταμένα. Medium. Follow. 3, 2, 1.
Και τώρα κάνει medium follow όπως με ενημέρωσε. Οι ρυθμίσεις μπορούν να γίνουν από το κινητό για το ποιο να είναι το preset του κάθε mode εδώ πέρα. Και αυτή τη στιγμή με ακολουθάει. Και ήδη γράφει βίντεο. Δεν χρειάζεται να κάνω τίποτα άλλο και με κάνει follow. Κάνω τον περίπατό μου, χαλαρά. Και αυτό με ακολουθεί. Τι ωραία που είναι η φύση! Αν πλησιάζω, δεν κάνει προς τα πίσω σε αυτή την περίπτωση εδώ. Μόνο με ακολουθάει. Και όταν θέλω να προσγειωθεί, αφού έχουμε τελειώσει τη διαδικασία του τι θέλουμε να κάνει, φέρνω το χέρι μου από κάτω και κατευθείαν προσγειώνεται και κλείνουν τα μοτέρ με τη μία. Πάρα πολύ ασφαλές. Πάμε να επιλέξουμε επόμενο mode. Circle, rocket, spotlight, direction, follow, droney. Επιλέγουμε το droney που είναι το δεύτερο mode. Αντίστοιχα, αν το πατήσω παρατεταμένα, θα ξεκινήσει να κάνει το droney. Droney τι είναι? Πηγαίνει προς τα πίσω και ψηλά, τραβώντας βίντεο και μετά θα επιστρέψει ξανά σε μένα. Οπότε βλέπω να μην έχω κάποιο εμπόδιο, να μην είμαι στο δέντρο, ας πούμε, προς τα πίσω εκεί πέρα, να έχω ανοιχτό πεδίο προς τα πίσω και ψηλά. 4 meters, droney, 3, 2, 1. Και με ενημερώνει θα πάει 4 μέτρα. Και είστε εδώ με την παρέα. Σας τραβάει το βιντεάκι των διακοπών. Τι ώρα περάσαμε εδώ πέρα, σε αυτή την παραλία την υπέροχη. Δεν είμαστε τώρα στην παραλία, είμαστε στο πάρκο. Και επιστρέφει ξανά σε μένα. Βάζω χεράκι, γεια σας. Ούτε χειριστήριο, ούτε να ξέρεις και πολλά, τίποτα. Για πολύ απλά πραγματάκια, αυτές οι αυτόνομες κινήσεις είναι φανταστικές. Πάμε να δούμε καμία κίνηση ακόμα. Επιλέγω το επόμενο mode. Circle. Παρατεταμένα πατάω. Το αφήνω. Μου είπε στα 3 μέτρα, οπότε δύο μέτρα είπε, 3 δεν άκουσα καλά. Νομίζω 2 πρέπει να είναι. Και κάνει γύρω-γύρω στα 2 μέτρα από μένα αυτόνομα αυτή τη στιγμή. Οπότε τραβάει μόνο του ένα τέτοιο πλάνο. Και ξανάρχεται σε μένα. Αυτές οι ρυθμίσεις, το πόσο ψηλά θα πάει, το πόσο μακριά θα πάει για αυτά τα αυτόματα modes, μπορούμε να τα ρυθμίσουμε από το κινητό. Το preset που είχε τώρα εδώ ήταν στα 2 μέτρα και να κάνει μια περιστροφή γύρω μου και να επιστρέψει. Πάμε για το επόμενο. Rocket. Σηκώνεται, κατεβάζει κάμερα από ό,τι κοιτάζει σε μένα και θα ανέβει 4 μέτρα. Νομίζω είναι σαν την droney, απλά είναι προς τα πάνω. Και έρχεται και παραμένει εδώ. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, πάμε να δούμε το επόμενο. Spotlight. Δεν με ακολουθεί στο Spotlight, μένει στο σημείο που βρίσκεται, κάνει hover στο ίδιο ακριβώς σημείο, αλλά ακολουθεί την κίνησή μου. Περιστρέφεται δηλαδή. Πάμε να δούμε το τελευταίο από τα 6 modes που έχει εδώ. Λοιπόν, επιλέγουμε το direction track εδώ. Ωραία, με έχει κάνει track εδώ. Τώρα κινούμε προς τα μπροστά και ανάλογα με την κατεύθυνση που έχω, έρχεται προς τα μένα. Πρέπει να προσέχουμε δέντρα και τέτοια που μπορεί να έχει από πίσω, με τρακάρι, γιατί δεν έχει ανίχνευση εμποδίων. Και άμα σταματήσω για 3 δευτερόλεπτα, έρχεται μόνο του πίσω σε μένα για να προσγειωθεί. Βάζω χεράκι από κάτω. Ακίνητο το χέρι μου για να προσγειωθεί. Για να συνδεθούμε και με το κινητό. Και μπαίνουμε στο DJI Fly. Μου εμφανίζει το νέο, ότι το εντόπισε. Πατάω Connect, Join στο Wi-Fi που εκπέμπει το νέο. Μου βγάζει μια ενημέρωση εδώ ότι πρέπει να πετάμε σε φωτεινό μέρος, γιατί οι αισθητήρες από κάτω δεν μπορούν να δουν στο σκοτάδι. Οπότε και η απόσταση από το έδαφος και η σταθερότητά του γενικότερα δεν θα είναι καλά ανιχνεύσιμη. Να αποφεύγουμε επιφάνειες οι οποίες δεν έχουν κάποια υφή. Το γρασίδι, τα πλακάκια έχουν μια προφανή υφή.
ένα μάρμαρο τελείως μονόχρωμο, ας πούμε, σε ένα εσωτερικό χώρο, είναι και γυαλιστερό και δεν έχει υφή, οπότε εκεί μπορεί να δυσκολευτεί το drone να κάνει σταθερά αιώρηση ή να αντιληφθεί την απόσταση από το έδαφος. Μην πετάτε από γέφυρες, από μπαλκόνια κτλ. Δεν του αρέσει ιδιαίτερα λόγω του τύπου των αισθητήρων που έχει. Να πετάτε σε ένα καθαρό καιρό, χωρίς πάρα πολύ έντονο αέρα και να αποφεύγετε να πετάτε πάνω από νερό με αυτό το συγκεκριμένο drone. Πάμε να πετάξουμε λίγο χειροκίνητα, αλλά με το κινητό. Manual control. Πατάμε σε αυτό εδώ το κουμπί, το γυρνάμε σε manual control, πλέον δεν έχει κανένα αυτοματισμό. Οπότε οι βασικές κινήσεις του drone είναι να μπορεί να πάει μπροστά, να πάει προς τα πίσω, να κινηθεί προς τα δεξιά ή προς τα αριστερά, κοιτώντας όμως την ίδια κατεύθυνση, να πάει πάνω, να πάει κάτω και να κάνει περιστροφή γύρω από τον άξονά του, δεξιόστροφα ή αριστερόστροφα. Και τα υπόλοιπα γίνονται σε συνδυασμό με αυτά. Πώς μπορώ να κατεβάσω και την κάμερα? Να, από αυτό το κουμπί μπορώ να κατεβάσω και το tilt της κάμερας. Οπότε θα το βάλω εδώ και πάω προς τα μπροστά, λίγο γέρνω, θα πάρω και λίγο ύψος. Κάνεις γύρω-γύρω. Ναι. Συστά από μένα. Μπορώ να πάρω ύψος και να κατεβάζω την κάμερα σιγά σιγά χειροκίνητα. Λίγο πολύ δηλαδή μπορούμε να κάνουμε όλες τις κινήσεις και από το κινητό, από τα virtual joysticks, αλλά δεν είναι σε καμία περίπτωση το ίδιο πράγμα σε σχέση με ένα controller. Δεν είναι το ίδιο πρακτικό. Εδώ μπορούμε να ξεκινήσουμε να κάνει και εγγραφή. Κατεβάζουμε, σηκώνω και την κάμερα και πετάμε με το κινητό αυτή τη στιγμή. Χειροκίνητη πτήση, αλλά με το κινητό. Πάντα όμως σε μέρος που μπορούμε να πάμε κοντά του, σε περίπτωση που χάσει σήμα. Από το βίντεο θα το γυρίσω σε mode φωτογραφίας. Έχει και voice control που έχει διάφορες εντολές που μπορείτε να μάθετε να του λέτε. Follow. Και τώρα ξεκίνησε το follow και μόνο του μου κάνει follow αυτή τη στιγμή. Έχει εδώ μια λίστα με εντολές, άμα τις μάθετε, να μπορείτε να κάνετε και χειρισμό με τη φωνή, να ενεργοποιείτε κάποια πράγματα. Και έχουμε 10% μπαταρία, το προσγειώνουμε, δεν θέλουμε να τη φτάνουμε στο 0 ποτέ. Ένα άλλο που μπορείτε να κάνετε είναι όταν το πετάτε με το κινητό, να γράψετε τον ήχο από το μικρόφωνο του κινητού ή αν συνδέσετε ένα άλλο μικρόφωνο όπως αυτά τα DJI που έχουμε εμείς, να τα συνδέσετε στο κινητό. Οπότε θα ενεργοποιήσω το μικρόφωνο με αυτό το κουμπί εδώ και τώρα μπορούμε να ξανακάνουμε ένα απλό follow, θα κάνω τώρα για παράδειγμα. Τώρα γράφει βίντεο και έχει και μικρόφωνο και το βλέπουμε σε αυτό το icon δίπλα από την ένδειξη του χρόνου που φαίνεται ο ήχος που καταγράφω εγώ. Οπότε μπορείτε να γράψετε κατευθείαν ήχο από το μικρόφωνο του κινητού μέσα στην κάμερα του drone, μέσα στο βίντεο που σώζεται στο drone. Άμα θέλετε να κάνετε ένα vlog, ένα κάτι, χωρίς να χρειαστεί να γράφετε τον ήχο ξεχωριστά αλλού και μετά να το συγχρονίζετε. Θα το κλείσουμε τώρα για να συνδέσουμε goggles και motion controller για να πετάξουμε και λίγο FPV. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα παίρνουμε τα FPV goggles, έχουν εδώ το λουράκι τους, έχουν από πίσω την ενσωματωμένη μπαταρία. Αυτό εδώ είναι για να το σφίξουμε στο κεφάλι μας όταν το βάλουμε για να κάθεστε καλά. Το καλώδιο είναι εδώ εξωτερικά. Καλό είναι από τη συσκευασία αυτό το χάρτινο lens protector να το κρατήσετε, γιατί δεν θέλετε μέσα γενικά να βλέπει απευθείας ήλιος. Το βγάζω, σηκώνω κεραίες και το άνοιγμα είναι με ένα κλικ και ένα παρατεταμένο. Πολύ βασικά κουμπιά, ένα joystick εδώ για το μενού και ένα back, Type-C και έχει και microSD θύρα εδώ για να καταγράφει βίντεο στα goggles, αυτό που βλέπετε. Αλλά καταγράφεται μαζί με το interface, μαζί με την τηλεμετρία. Λοιπόν, μέσα εδώ τα goggles ουσιαστικά έχουν δύο παραθυράκια για τα μάτια και ένα κάτωπτρο μέσα που κοιτάει προς την οθόνη.
Δεν έχει φακούς που τους ρυθμίζεις κτλ. Όπως είναι στα πιο ακριβά, στα αρκετά πιο ακριβά Goggles 3. Είναι πολύ πιο απλοϊκά τα συγκεκριμένα Goggles. Αλλά η τιμή τους ταιριάζει καλύτερα στην τιμή τη χαμηλή του νέου. Το παίρνω εδώ, σφίγγω. Είμαι πολύ εντάξει. Γράφει βίντεο εδώ στον αντίχειρα, πατάω το κουμπί και γράφει βίντεο αυτή τη στιγμή και μέσα στο drone και μέσα στην κάρτα των Goggles. Και για να ξεκινήσουν τα μοτέρ πατάμε διπλό κλικ σε αυτό το τραχή εδώ και μπορούμε με το joystick να κάνουμε απογείωση και με το joystick κάτω κάνει προσγείωση. Πάνω κάτω πηγαίνει το drone, αλλά δεξιά-αριστερά δεν πάει πουθενά. Κάνω το half press και τώρα βλέπουμε το κυκλάκι να έχει ενεργοποιηθεί στην οθόνη μας και αντίστοιχα να μπορούμε και δεξιά-αριστερά να στρέψουμε το drone και πάμε να πετάξουμε. Πιέζω τη σκανδάλη και το drone πλέον πετάει κανονικά. Είναι μια πρώτη εμπειρία FPV με τον απλό, τον εύκολο τρόπο μέσω του motion controller που είναι πιο απλό αλλά μπορεί να προσφέρει στον αρχάριο μια πολύ ωραία ευχαρίστηση θεωρώ. Έτσι να περάσει μέσα από εμπόδια, να κάνει διάφορα πράγματα όπως θα έκανε και με ένα αβάτα για παράδειγμα. Και ουσιαστικά όπου κουνιέται αυτό το κυκλάκι προς τα εκεί θα πηγαίνει το drone. Απλά να έχετε στο νου σας ότι η ταχύτητα ανόδου και καθόδου είναι μικρότερη από την ταχύτητα που πηγαίνετε μπροστά. Οπότε αν θέλετε πολύ απότομα να κατεβείτε, μπορεί να με κατεβεί όσο απότομα θα θέλατε και κάπου να τρακάρετε. Επίσης, μπορώ να πάω πολύ πιο αργά, αν πατάω το trigger πιο λίγο. Εδώ τώρα πάω πολύ πιο αργά, ας πούμε. Να δούμε. Κάπου βρήκε εκείνο το κλαδάκι, το είδατε, αλλά εξακολουθεί να πετάει, γιατί δεν μπλέχτηκε κάτι στους έλικες, γιατί έχει αυτή την προστασία. Τώρα πετάμε σε normal mode, όπως βλέπετε κάτω αριστερά στην οθόνη είναι το knee. Άμα το γυρίσω σε sport mode, πλέον μιλάμε για πιο μεγάλη ταχύτητα στη σκανδάλη μας. Είναι το sport mode. Πάρα πολύ ευχάριστο για τον αρχάριο, δηλαδή μπορείτε να πάρετε μια πολύ ωραία γεύση. Κάτι άλλο που πρέπει να έχετε στο νου σας είναι να βλέπετε κάτω δεξιά την τηλεμετρία. Αυτή τη στιγμή βλέπετε ότι το HD μου λίγο πορτοκαλίζει, λίγο πέφτει το σήμα στο HD, σημαίνει ότι η εικόνα που λαμβάνω χάνει λίγο σήμα, ενώ το RC, το Remote Control, έχει σήμα. Επίσης τα Mbps φαίνονται εκεί, 50 Mbps σήμα έχω 22 δορυφόρους εκεί. Τώρα που πέφτω κάτω στην πλαγιά πέφτει και το σήμα στα Mbps, είναι στα 29, στα 30, στα 50. Γενικά σας προτείνω να μην το τερματίζετε, να μην πάτε να πετάξετε και να φτάνει το σήμα στα 5 Mbps. Αν και υπάρχει η δικλείδα ασφαλείας για Return to Home. Τώρα λέει Return to Home θα κάνει γιατί τελειώνει η μπαταρία. Για να δούμε τι θα κάνει. Με το Mode κουμπί θα το έκανε Cancel, αυτό το κουμπί εδώ που είναι κάτω από το joystick. Αλλά εγώ δεν θέλω να το κάνω cancel, θέλω να δείτε που θα κάνει μόνο το Return to Home. Βλέπετε αυτό το H, εκεί είναι το Home, εκεί είναι το σημείο που έγινε η απογείωση, έχοντας περιμένει φυσικά να βρει αρκετούς δορυφόρους και είναι το Home Point, οπότε εκεί θα επιστρέψει. Σε ένα ύψος ασφαλείας που έχουμε ορίσει στις ρυθμίσεις, που είναι τα 30 μέτρα, έρχεται ευθεία προς το σημείο που είναι το Home Point και τώρα κοιτάει προς τα κάτω για να προσγειωθεί. Αλλά δεν θέλω να προσγειωθεί στο κιόσκι, οπότε πάτησα το κουμπί αυτό το κόκκινο και σταμάτησα τη διαδικασία του Return to Home γιατί θέλω να το γυρίσω πίσω μόνος μου τώρα. Και ερχόμαστε εδώ και το μοχλώ αυτόν προς τα κάτω, το κρατάω προς τα κάτω και κάνει ωραία φρεναρισμένη ασφαλή προσγείωση. Πάω λίγο πιο έντονα και ελπίζω να μην στουκάρω πουθενά. Πάρα πολύ χαλαρά.
Έχουμε και τους ανθρώπους γύρω-γύρω, έχουμε και τα παιδάκια πιο μπροστά, οπότε πάμε πάρα πολύ αργά. Θα κάνω λίγο μια στροφή. Ο λόγος που το στέλνω λίγο πιο έξω είναι γιατί έχουμε, είπες, την άνεση να γυρίσουμε πίσω σε περίπτωση που φύγει πιο μακριά από όσο κρατάει το σήμα του. Πλέον δεν ισχύει αυτό με τα 50 μέτρα που είναι από το κινητό μονάχα. Έχουμε return to home, έχουμε απόσταση για το σήμα μας, είμαστε πολύ καλά. Ωραία. Το πάω κάπως πάνω στο γήπεδο. Απλά πάω έχεις πάρα πολύ αργά. όπως κρίνεις εσύ. Το ψηλά όντως θέλει λίγο περισσότερο χρόνο από το ίσια μπροστά. Έχει και κάτι καλώδια τα οποία πρέπει να προσέχω γενικότερα. Ορίστε. Γενικά ήταν μια ωραία εμπειρία. Νομίζω ότι για κάποιον ο οποίος είναι εντελώς πρωτάρης στο να πετάξει FPV, ίσως να είναι η καλύτερη επιλογή, γιατί δεν σου αφήνει και πολλά περιθώρια λάθους. Τα πολύ βασικά για το νέο είναι αυτά. Νομίζω πήρατε μια γεύση του τι μπορεί να περιμένετε από ένα τέτοιο drone. Πετάει αυτόνομα με κάποιες εντολές από τα κουμπάκια που έχει πάνω στο σκάφος. Πετάει με το κινητό. Πετάει με φωνητικές εντολές. Σε ακολουθάει μια χαρά. Έτσι για να πεζώ, λίγο να κάνεις ένα λίγο jogging κτλ. Δεν είναι να σου ακολουθάει το αυτοκίνητο τώρα και τη μηχανή. Μπορεί να πετάξει με κανονικό χειριστήριο ως ένα κανονικό drone, σαν ένα mini, σαν ένα air, σαν mavic. Πετάει και σε ένα FPV. Είναι σαν ένα μικρό αβάτα. Είτε με motion controller, είτε με το κανονικό το FPV controller 3 και σε manual mode, κανονικά. Δεν έχει τη δύναμη βέβαια στα μοτέρ του κτλ. Είναι πολύ ελαφρύ. Η κάμερά του είναι υποδέστερη από άλλα πολύ ακριβότερα μοντέλα, αλλά θεωρώ ότι τον νοιάζει κάποιον τόσο πολύ να έχει τα πιο high-end specs, ας πούμε, όταν απλά θέλει να δοκιμάσει, να δει τι του αρέσει, να πάρει κάτι οικονομικό, αλλά πολύ αξιοπρεπές. Όχι παιχνιδάκι. Εγώ θα έλεγα ότι για κάποιον ο οποίος δεν ξέρει να αναγνωρίσει καν τη διαφορά από το αν είναι κάποιο βίντεο πιο υψηλής ανάλυσης ή όχι, θέλει απλά να ευχαριστηθεί, θέλει να βγει έξω και να περάσει ωραία με τους φίλους του, να περάσει ωραία ακόμα και μόνος του, έχει πάει ξέρω με το ποδήλατό του μια βόλτα. Είναι super drone, δηλαδή δεν νομίζω ότι θα τον σταματήσει κάπου το αν δεν είναι εντελώς super καθαρό το βίντεο. Τρελό value για αρκετά λίγα χρήματα. Για αρκετά λίγα χρήματα και σου δίνει μία γεύση από όλους τους τρόπους που μπορείς να πετάξεις ένα drone. Όλα μπορεί να τα κάνει κάποιος, θεωρώ. Και δεν υπάρχει άλλο drone που να τα κάνει όλα μαζί. Που να συνδυάζει τόσο πολλά features. Πολύ ενδιαφέρουσα πρόταση από την DJI σε αυτόν τον χώρο των πολύ οικονομικών drone. Εγώ έχω εντυπωσιαστεί. Δεν είμαστε εμείς έτσι κι αλλιώς το κοινό στο οποίο απευθύνεται το νέο, αλλά εγώ το έχω χαρεί πάρα πολύ. Σε βαθμό που το αγοράσαμε για να το δώσουμε δώρο στον ανιψιό μου, ο οποίος έχει αρχίσει λίγο έτσι να γουστάρει και αυτός με τα drones και νομίζω θα το χαρεί πάρα πολύ. Τελικά είναι ωραίο, το θέλουμε για μας. Μήπως το κρατήσουμε. Αλλά όχι, είναι ωραίο δωράκι, πιστεύω θα το χαρεί πάρα πολύ. Ελπίζουμε να χαρήκατε το βίντεο. Γενικά ρωτήστε μας πράγματα ό,τι θέλετε και στα σχόλια κάτω. Subscribe οπωσδήποτε, είναι βασιλά πάρα πολύ περιεχόμενο εκπαιδευτικό για drones και επεξεργασία. Και πείτε μας και ιδέες για το τι θέλετε να μάθετε εσείς, αν έχετε κάποια απορία πάνω στα drones, αν έχετε κάποια απορία σε σχέση με συγκεκριμένο μοντέλο. Ωραίο το νέο. Φιλιά πολλά. Γεια σας.